Η ρίση του Αγίου Ισαάκ του Σύρου. Κάθου εν το κελίο σου και το κελίον σου διδάξισε τα πάντα. Δεν μιλά απλώς για φυσική απομόνωση. Το κελί είναι ο προσωπικός σου χώρος ησυχίας, η απομάκρυνση από θόρυβο, διάσπαση και εξωτερικές επιρροές. Μια κατάσταση εσωτερικής στροφής. Μέσα σε αυτό το κελί συμβαίνουν 4 βασικά πράγματα. Ο ερημίτης ξεκινάει μόνος μέσα στην ησυχία και τον αγώνα. Δεν μένει μόνος όμως. Μέσω αυτού δημιουργήθηκαν και στηρίχθηκαν συνοδείες. Το κελί γίνεται σχολείο. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος επίσης υποστηρίζει την σημαντικότητα να κτιστούν ναοί και εκκλησίες, όχι σαν απαραίτητη προϋπόθεση για την σωτηρία της ψυχής, αλλά σαν ένα λιθαράκι που βοηθάει να καλλιεργηθεί ο σεβασμός και η αγάπη προς τον Θεό.